ακόμα δεν μπορώ να το πιστέψω. Κυρία Μαδίκα, με δόξα και τιμή. Άνιος εδώ, σοφέρ. Τράβα για το κέντρο. Μάλιστα, κύριε. Θα ανέβω τα παπούτσια σου. Τα παπούτσια. Δεν λες πως κρατήθηκα να μην διακόψω το μυστήριο στη μέση. Κυρία Μαδίκα, με ξενύχεσες με την ποδάρα σου πάνω στο κάλο μου. Σε πόνεσα, Γιωργάκη μου. Αλήθεια, δεν το ήθελα. Ένα αστείο ήθελα να κάνω που ένιωθα τόσο ευτυχισμένη για να γελάσουμε. Γιατί ξέρω, το συναντήσαμε στους γάμους και γελάνε με αυτό. Και τι σημαίνει δηλαδή τώρα αυτό το έθιμο? Ότι τώρα που βάλαμε στεφάνι θα σε επιβληθούμε, κύριε Γιωργάκη, και σε πατάμε και σε κάνουμε ποπόδια των ποδιών μας? Για το Θεό, Γιωργάκη μου, ένα αστείο έκανα. Τορκίζομαι στο στεφάνι μου. Δεν με ακούσε εκεί να με πατήσεις. Δεν με ξέρεις καλά καν εμένα, κύριε Βάσο. Σε βάζω κάτω και σε πατάω και σε σκίζω σαν σαρδέλα. Για να σου πω, Γιωργάκη, ακόμα δεν βγήκαμε από την εκκλησία. Για σκασμός, κυρία Βάσο, που τολμάς να μου υψώνεις τον τόνο της φωνής σου. Για σκασμός. Σκασμός, εσύ, Γιωργάκη. Καλορίζικη, κύριε. Καλώς ήρθατε στο σπιτικό σας. 200 συμφωνήσαμε. Δεν μου λες, άκουσα καλά, ή με γελάσανε τα αυτιά μου? Είπες σκασμός, Γιωργάκη? Όχι, είπε σκασμός, Γιωργάκη μου. Μου, πάλι καλά. Δεν μου λες, δηλαδή τώρα εγώ, αν είμαι ξύπνιος και δεν ονειρεύομαι, πρέπει ή να σκοτώσω άνθρωπο ή να πάρω το καπελάκι μου και να φύγω. Αργά. Τώρα μπήκε η κουλούρα. Κουλούρα. Έτσι είναι αυτά. Τώρα σταματάνε οι γλύκες και αρχίζει η παντόφλα. Παθώσεις. Παθός και μαθός. Καλό Παρούλη, σε περιμένει ο κόσμος μέσα. Δεν σου είπε η φιλενάδα σου τι μου είπε? Σκασμός. Άκου εκεί, σκασμός. Μια κουβέντα, μην την παρεξηγείς. Η ζέστη, τα λόγια του παπά θα τις περάσει. Συγκρατήσου, Γιωργάκη μου, λόγω της ημέρας. Λόγω της ημέρας. 200 συμφωνήσαμε, κύριε Παντόφλα. Και ό,τι έχετε ευχαρίσει επιπλέον. Στάσου, γιατί δεν κρατάω χρήματα πάνω μου. Κατέβα να πιεις και ένα ποτηράκι κρασί λόγω της ημέρας. Λόγω της ημέρας. Να ζήσετε, κύριε, και σιδεροκέφαλος. Ξέρεις τι περίμενε όμως. Τι σημαίνει δηλαδή τώρα αυτό το έθιμο? Τώρα που βάλαμε στεφάνι θα σε επιβληθούμε, κύριε Γιωργάκη, και σε πατάμε και σε κάνουμε ποπόδιο των ποδιών μας? Για το Θεό, Γιωργάκη, ένα αστείο έκανα. Τορκίζομαι στο στεφάνι μου. Με ξέρεις καλά εμένα, κυρία Βάσο. Σε βάζω κάτω και σε πετάω εγώ και σε σκίζω σαν σαρδέλα. Όλο αυτό που πήγε. Αυτό του είπες. Είπαν αυτό, είπαν. Είμαι τόσο ευτυχισμένη για να γελάσουμε. Γιατί ξέρω, το συνηθίζω στους γάμους και γελάνε με αυτό. Και τι σημαίνει δηλαδή τώρα αυτό το έθιμο? Ότι θα σε επιβληθούμε. Φιλενάδα σου τι μου είπε? Σκασμός. Άκου εκεί, σκασμός. Έλα, μην την παρεξηγείς. Η ζέστη, τα λόγια του παπά θα τις περάσει. Μένα, 1, 2, 3, πάμε. Πώς φαίνονται? Τόνια, λέμε πάμε εσύ. Έτσι όποτε θέλετε ξεκινήστε. Αχ, τι όμορφα που ήταν όλα σήμερα. Η εκκλησία, τα λόγια του παπά. Ακόμα δεν μπορώ να το πιστέψω. Κυρία Μαδίκα, με δόξα και τιμή. Ψώνεις τον τόνο της φωνής σου. Για σκασμός. Σκασμός, εσύ, Γιωργάκη μου. Κάτι κάνω.